Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Λίγα μόλις 24 ώρα πριν το άνοιγμα της κάλπης και είμαστε πάλι εδώ με μια συζήτηση που αφορά στο Δήμο του Πύργου. Αφορά στο μέλλον του Πύργου μέσω των αυτοδιοικητικών εκλογών και βεβαίως μέσω του τρόπου που οι πολίτες οι ίδιοι θα ψηφίσουν. Έχουμε την χαρά και τη τιμή να φιλοξενούμε εδώ στην εκπομπή μας τον υποψήφιο Δήμαρχο Πύργου, τον κύριο Σπύρο Λιατσί, με τον οποίο θα συζητήσουμε όλα αυτά, θα ανοίξουμε τη βεντάλια, θα ανοίξουμε την ατζέντα της συζήτησης σχετικά με το μέλλον της πόλης και φυσικά πόσο αυτό περνάει μέσα από το δικό σας συνδυασμό. Κύριε Λιατσί, καλησπέρα σας. Καλησπέρα, ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Πάμε να ξεκινήσουμε από την αρχή. Καταρχάς, αποφασίσατε αρκετά αργά να δομήσετε τον συνδυασμό. Πώς πήρατε αυτή τη μεγάλη απόφαση? Ναι, κοιτάξτε, είναι μια ερώτηση που είναι εύλογη, μου γίνεται συχνά. Η απάντηση είναι συγκεκριμένη. Η υποψηφιότητά μου ήταν ουσιαστικά μια αναγκαιότητα των συνθήκων που επικρατούσαν μέχρι εκείνο το χρονικό σημείο. Παρατηρούσα συνεχώς από δύο συγκεκριμένες παρατάξεις, δημοτικές παρατάξεις, να υπάρχει μεταξύ τους ένα τέλειωτο πινκ-πονγκ τοξικότητας. Προσωπικοί χαρακτηρισμοί και γενικώς μια συζήτηση πέρα και μακριά από τα προβλήματα, τα πραγματικά αυτά που πρέπει να αντιμετωπιστούν στο Δήμο Πύργου. Από την άλλη, είδα μια τρίτη παράταξη, η οποία είχε ανακοινώσει την υποψηφιότητά της 1,5 χρόνο πριν από τις εκλογές και μέχρι και πρότινος δεν είχα ακούσει ούτε μία λέξη για το πώς σκέφτεται αυτή η παράταξη το μέλλον του Πύργου. Έτσι λοιπόν, πήρα την πρωτοβουλία μαζί με ανθρώπους που συνεργάζομαι, συνοδοιπόρους, φίλους και συγκροτήσαμε ουσιαστικά τη νέα εποχή του σύγχρονου Δήμου Πύργου με σκοπό να μιλήσουμε επιτέλους για τα πραγματικά προβλήματα που αντιμετωπίζει ο Δήμος μας και πραγματικά να προτείνουμε με ρεαλισμό λύσεις σε αυτά τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν οι συνδημότες μας. Έτσι λοιπόν ανακοινώσαμε την υποψηφιότητα, προχωρήσαμε στον σχηματισμό του ψηφοδελτίου και πιστεύω ότι ξεκάθαρα και μέχρι σήμερα είμαστε η μοναδική παράταξη η οποία πραγματικά έχει κάτι να πει για αυτά τα προβλήματα που αντιμετωπίζει ο Δήμος μας. Είμαστε σε ένα εμβληματικό έργο του Γαβρίλη του Λιατσί. Πράγματι. Θέλω να μου πείτε αν η παράταξή σας αποτελεί συνέχεια των παρατάξεων του Γαβρίλη του Λιατσί και ποια είναι η σχέση του σήμερα με εσάς και με την παράταξη. Κοιτάξτε, ο Γαβρίλης ο Λιατσής είναι ίσως η πιο εμβληματική πολιτική φυσιογνωμία του τόπου μας των τελευταίων 25 ετών. Και είναι και ο Δήμαρχος με το ισχυρότερο αποτύπωμα στον Δήμο. Ο σύγχρονος Πύργος, όπως δημιουργήθηκε το 1994, ένα αυτοδιοικητικό κίνημα, προσέφερε πολλά στην πόλη και στο Δήμο. Πέραν της ανάδειξης του Γαβρίλη του Λιατσί 3 φορές στη θέση του Δημάρχου, μια πληθώρα στελεχών απαρτίζουν ακόμα και σήμερα, παίζουν πολύ σημαντικό ρόλο ακόμα και σήμερα. Αυτή η παράταξη, με αυτή την εκδοχή, το 2019 ολοκληρώθηκε μάλλον αυτή η εποχή. Πλέον, το 2023, μια νέα εποχή ξεκινάει για τον σύγχρονο Δήμο Πύργου. Ο Γαβρίλης ο Λιατσής είναι αδερφός του πατέρα μου, του αείμνηστου πατέρα μου. Είναι θείος μου. Και φυσικά τον αγαπάω και με αγαπάει και φυσικά και με βοηθάει στο ξεκίνημα της πολιτικής μου καριέρας. Απολαμβάνω τη στήριξή του, απολαμβάνω τη βοήθειά του. Έτσι έχουμε μάθει και στην οικογένεια, ο ένας να αγαπάει τον άλλον, ο ένας να τον φροντίζει, ο κάθε ένας να φροντίζει τον άλλον. Έτσι λοιπόν, αυτή είναι η σχέση που έχω με τον Γαβρίλη τον Λιατσί. Επαναλαμβάνω ότι απολαμβάνω την βοήθεια που μου παρέχει, αλλά εγώ είμαι μια διακριτή πολιτική προσωπικότητα, έχω το δικό μου πρόγραμμα για τον Πύργο και αυτό θέλω να εφαρμόσω. Πριν περάσουμε στις επιτυχίες του προγράμματος, διότι θα κάνουμε μια ανάλυση πάνω στο πρόγραμμα που παρουσιάσατε, έχετε καταρτήσει και παρουσιάσατε τόσο στις ομιλίες σας, όσο και στον κόσμο, φαντάζομαι, στις περιοδίες της καθημερινότητάς σας, μου έκανε εντύπωση, διότι ακούμε προσοχή τις ομιλίες σας, ότι μιλήσατε για έναν πύργο που θέλετε να αποπνέει την αρχοντιά του παρελθόντος σε μια σύγχρονη εκδοχή. Πώς μπορεί να γίνει αυτό? Έτσι ακριβώς είναι. Ο Πύργος είναι μια πολύ λατρεμένη για μένα. Είμαι γέννημα θρέμα πυργιώτης. Ο πατέρας μου μετέφερε μια φοβερή, μια τρομακτική αγάπη για τον Πύργο. Με έκανε βόλτα στις γειτονιές, μου εξιστορούσε διάφορα περιστατικά από το παρελθόν, μου μιλούσε για τις γνωστές οικογένειες των πυργιωτών.
εμποτίστηκα με μια πολύ μεγάλη αγάπη για τον πύργο. Ο πύργος όλο αυτό το τελευταίο χρονικό διάστημα, τα τελευταία χρόνια, έκανε βήματα προς τα εμπρός, άλματα μάλλον προς τα εμπρός και δυστυχώς και βήματα προς τα πίσω. Αυτή τη στιγμή πρέπει να εκμεταλλευτούμε τις περιστάσεις και να οδηγήσουμε το Δήμο μας σε μια νέα εποχή. Μακριά και από την μικροπολιτική που τον ακολουθούσε κυρίως τα τελευταία χρόνια. Αυτό που θέλω για τον Δήμο μου είναι να γίνει επιτέλους σύγχρονος στο 2023. Να γίνει ψηφιακός, να γίνει πράσινος. Ταυτόχρονα να διατηρήσει πραγματικά μια αρχοντιά μεγάλη. Ο πύργος έχει μεγάλη παράδοση στις τέχνες, στα γράμματα, στο θέατρο. Πολύ μεγάλη δημιουργοί έχουν ξεκινήσει από εδώ. Είναι δυνατόν, για να έρθω αμέσως στο ερώτημά σας, το θέατρο Απόλλων να βρίσκεται σε αυτή την κατάσταση? Πληροφορήθηκα ότι μπάζει νερά, ότι υπάρχουν ζητήματα στατικότητας. Το πρώτο πράγμα που θέλω να κάνω ως δήμαρχος είναι ουσιαστικά να κινήσω γη και ουρανό για να γίνει η ανακαίνιση του θεάτρου Απόλλων. Να φιλοξενούνται πάλι παραστάσεις από τις θεατρικές μας ομάδες, από άλλες θεατρικές ομάδες σε όλη την Ελλάδα, να παρακολουθούμε τις παραστάσεις σε ένα ωραίο ανακαινισμένο θέατρο. Ο πύργος έχει ένα πολύ ωραίο ιστορικό κέντρο. Το ιστορικό κέντρο εγώ δεν θέλω να μετατραπεί σε ένα πάρκινγκ προκειμένου να παρκάρουμε τα αυτοκίνητά μας. Αλλά πιστεύω ότι εκεί, στο ιστορικό κέντρο, θα πρέπει να κάνουν τις βόλτες τους οι πυριώτες, δίπλα σε πράσινο, δίπλα σε ωραία ανακαινισμένα κτίρια. Αυτή είναι η αρχοδιά που έχω εγώ στο μυαλό μου και αυτή θέλω να μεταφέρω τα επόμενα χρόνια στον πύργο. Πάμε να δούμε τώρα βασικά σημεία του προγράμματός σας. Ναι. Διότι βεβαίως και η αισθητική αναβάθμιση είναι ένα ουσιαστικό πεδίο στο οποίο θα πρέπει να δουλέψει η επόμενη Δημοτική Αρχή. Διότι τα χρόνια των μνημονίων, των προβλημάτων, της υποχρηματοδότησης άφησε πολλά τέτοια θέματα πίσω που στην ουσία είναι ρεαλιστικά και ουσιαστικά στην καθημερινότητα του πολίτη, ωστόσο μείναν πίσω. Ποια είναι όμως τα βασικά σημεία που θα πρέπει αύριο ο νέος Δήμαρχος Πύργου που θα προκύψει από τις εκλογές της 8ης Οκτωβρίου να ρίξει βάρος? Τι θα πρέπει να αλλάξει άμεσα και τι είναι αυτό που θα πρέπει να είναι εμβληματικό ως έργο για τον ίδιο? Κοιτάξτε, η οικονομική ανάπτυξη είναι το πιο σημαντικό πράγμα για μια τοπική κοινωνία. Εμείς βρισκόμαστε δυστυχώς σε στασιμότητα. Ουσιαστικά έχουμε μια εσωστρέφεια της αγοράς. Ανακυκλώνονται τα χρήματα μεταξύ μας. Τι πρέπει να κάνουμε? Και οι επιχειρήσεις μας αποτελούν το πνεύμα της οικονομίας. Τι πρέπει να κάνουμε? Πρέπει να προωθήσουμε όλες τις αναπτυξιακές προοπτικές που έχει ο πύργος. Ξεκινάμε με το λιμάνι του Κατακόλου. Είναι ένα δώρο του Θεού στο Δήμο του Πύργου, το λιμάνι του Κατακόλου. Πρέπει να το αξιοποιήσουμε ακόμα περισσότερο. Πρέπει να έχουμε ακόμα περισσότερες αφίξεις από τα κρουαζερόπλια. Να υπάρχει μια απόλυτη τάξη. Πρέπει να γίνουν αναπλάσεις και στο Κατάκολο προκειμένου ο τουρίστας όταν έρχεται να βλέπει κάτι όμορφο, κάτι αισθητικά καλό. Και από εκεί και πέρα θα πρέπει να υπάρχει μια συνεννόηση με τις εκκλησίες μας, με το αρχαιολογικό μας μουσείο, με τον εμπορικό μας σύλλογο, προκειμένου να είναι ανοιχτά τα καταστήματα όταν θα έρχονται οι τουρίστες από τα κρουαζερόπλια. Δεν είναι δυνατόν να έρχονται τόσο πολλοί άνθρωποι στον πύργο και τα μαγαζιά μας, οι εκκλησίες μας, το αρχαιολογικό μας μουσείο να είναι κλειστά. Δεν υπάρχει καμία σύνδεση. Άρα λοιπόν πρέπει να συνδεθεί η οικονομική ανάπτυξη του πύργου με το Κατάκολο. Ο πύργος έχει πολλά περιθώρια να αναπτύξει και τον αθλητικό του τουρισμό και τον μαθητικό του τουρισμό. Εγώ δεν είμαι υποστηρικτής της άποψης ότι πρέπει να γίνουμε λόγου χάρη Λαγανάς στη Ζάκυνθο. Εγώ πιστεύω ότι πρέπει να αναπτύξουμε τον αθλητικό μας τουρισμό, διότι επίσης έχουμε και κάτι άλλο που πρέπει να αξιοποιήσουμε στον πύργο. Έχουμε το στάδιο του πύργου, το κλειστό γήπεδο μπάσκετ και το κολυμβητήριο, όταν γίνει και αυτό, στην ίδια περιοχή. Εκεί λοιπόν πρέπει να δημιουργηθεί ένα σύγχρονο αθλητικό κέντρο. Να ανακαινήσουμε τις εγκαταστάσεις μας, προκειμένου να μπορέσουμε να διοργανώσουμε αγώνες. Το λέω και το ξαναλέω. Δεν είναι δυνατόν ο Εμμανουήλ Καραλής, γέννημα Θρέμα Πυριώτης, να συμμετέχει σε αγώνες στην αρχαία Ολυμπία, ας πούμε, και όχι στον πύργο. Και να κάνει προπονήσεις στην Καλαμάτα. Ακριβώς. Έχουμε τις δυνατότητες να δημιουργήσουμε ένα σύγχρονο αθλητικό κέντρο, αλλά το αγνοούμε. Είναι και αυτό μέρος της τουριστικής μας ανάπτυξης και της οικονομικής κατ' επέκταση.
μαθητικός τουρισμός. Γίνεται και το βλέπουμε συνέχεια το μαθητικό πρωτάθλημα βόλεϊ στην Κρέστενα. Στον Πύργο δεν διοργανώνεται τίποτα. Με τέτοιου είδους παρεμβάσεις στην οικονομική, στην τουριστική μας ανάπτυξη, ναι, ο Πύργος μπορεί να ξαναγεννηθεί. Η οικονομία, η αγορά μας μπορεί να σταθεί στα πόδια της και να ξεφύγει πλέον από αυτή τη στασιμότητα και την εσωστρέφεια. Σας μίλησα γι' αυτό σαν ένα πρώτο βήμα, το πρώτο πράγμα που σκέφτομαι, γιατί πραγματικά πιστεύω ότι οι επιχειρήσεις μας, μικρές, μεγάλες, αποτελούν το πνεύμα της οικονομίας και πρέπει να τις στηρίξουμε. Αυτό λοιπόν θα είναι μια προτεραιότητα για μένα ως Δήμαρχος Πύργου. Επειδή μιλήσαμε νωρίτερα για τον πολιτισμό και το θέατρο Απόλλων, οφείλω να σε επισημάνω και μου το έχουν πει πάμπολες φορές πως ο Πύργος ως ηλιακή πρωτεύουσα είναι ίσως η μόνη πόλη, σίγουρα η μεγαλύτερη της Ελλάδας, αλλά η μόνη πόλη της Δυτικής Ελλάδας που δεν διαθέτει ανοιχτό θέατρο. Σωστά. Και δεν υπάρχει καν πρόβλεψη για κάτι τέτοιο. Ακριβώς. Και τώρα, μια που λέτε αυτό, θα σας πω και το εξής. Ο Πύργος μπορεί να δημιουργήσει ακόμα και film office. Διότι οι σκηνοθέτες, έτσι λένε, ψάχνουν να βρουν αυτό το φως που έχουμε στην περιοχή μας, προκειμένου να τον χρησιμοποιήσουν για να προβάλλουν τα τοπία μας σε ντοκιμαντέρ, σε ταινίες. Και film office μπορούμε να δημιουργήσουμε στον Πύργο. Η ανάπτυξη σε αυτό το επίπεδο είναι πολυδιάστατη. Μπορούμε να κάνουμε πάρα πολλά πράγματα. Δυστυχώς δεν γίνεται τίποτα. Κάντε μου ένα σχόλιο του Πύργου τα τελευταία 4 χρόνια. Τι σας δίνει ως πρώτη εικόνα? Έρχεται ένας ξένος στον Πύργο, τι πιστεύετε ότι εισπράττει ως εικόνα, τουλάχιστον την τελευταία τετραετία που θα κρίνουμε για αυτή τη Δημοτική Αρχή? Οι προηγούμενες κρίθηκαν σε προηγούμενες εκλογές. Δυστυχώς η απερχόμενη Δημοτική Αρχή έχει εγκαταλείψει τον Πύργο. Δεν έχουμε δει ούτε ένα έργο προοπτικής, δεν έχουμε δει μια βελτίωση, δεν έχουμε δει έναν εξυγχρονισμό. Ουσιαστικά δεν έχουμε δει τίποτα. Δυστυχώς βλέπουμε κάποια εργάκια στο τέλος της εκλογικής περίοδου, τα οποία γίνονται καθαρά για ψηφοδελικούς λόγους. Ο Πύργος δυστυχώς δεν είχε ταυτότητα αυτή την τετραετία, δεν είχε κάτι να τραβήξει ξένο κόσμο, τουρίστες. Ή οι άνθρωποι που ήρθαν εδώ δεν νομίζω ότι έμειναν εντυπωσιασμένοι από κάτι για να το πούν όταν θα γυρίσουν στα σπίτια τους, στους δικούς τους ανθρώπους. Δυστυχώς παρήκμασε ο Πύργος αυτή την τετραετία. Έκανε βήματα προς τα πίσω. Αυτή είναι η εικόνα που έχω για την τελευταία τετραετία στον Πύργο. Για τα χωριά του? Στα χωριά τα επισκέφθηκα όλα. Όλοι οι άνθρωποι εκεί μου είπαν ένα πράγμα. Αισθάνονται εγκαταλελειμμένοι. Έχουν μια απελπισία. Στα χωριά, και το επαναλαμβάνω συνεχώς, το 98% του πληθυσμού των δημοτικών μας κοινοτήτων αποτελείται από αγρότες. Οι αγρότες δουλεύουν από το πρωί στο βράδυ. Το μόνο πράγμα που θέλουν είναι να πηγαίνουν στις δουλειές τους. Άρα η αγροτική οδοποιία είναι το πρώτιστο. Είναι ένα ζωτικής σημασίας κεφάλαιο για αυτούς. Έχω πει το εξής. Έγινε ο Καλλικράτης και οι παλιοί δήμοι ουσιαστικά καταργήθηκαν, ήρθαν τα πάντα στον Πύργο. Μπορούμε όμως να χρησιμοποιήσουμε όρχους μηχανημάτων σε συγκεκριμένα σημεία, έτσι ώστε να ανταποκρίνονται αμέσως και γρήγορα, προκειμένου να ανοίγουν τους δρόμους και να πηγαίνουν οι άνθρωποι στις δουλειές τους. Αυτό που εισέπραξα από τα χωριά ήταν μια αδιαφορία. Αισθάνονται ότι δεν ενδιαφέρει τη Δημοτική Αρχή τι γίνεται στις δημοτικές κοινότητες. Τα χωριά μας είναι όλα πανέμορφα. Είναι όλα πανέμορφα. Μπορούμε και αναπτυξιακά να το δούμε. Μπορούμε να δημιουργήσουμε, ξέρετε, σε όλη την Ελλάδα, είναι η μόδα των τελευταίων χρόνων, οι πεζοπορίες που γίνονται. Βλέπουμε λοιπόν πολλούς ανθρώπους που περπατούν και βγάζουν φωτογραφίες από τα σημεία στα οποία έχουν πάει. Δεν έχω δει κανένα σημείο από αυτά να είναι ομορφότερο, ας πούμε, από την ορεινή Ολένη. Ακόμα και έναν περίπατο ακόμα και μονοπάτια μπορούμε να φτιάξουμε εκεί για περιπατητές, για ανθρώπους που θα έρθουν για να δουν από κοντά τις ομορφιές του Δήμου μας και των ορεινών μας χωριών. Δεν πρέπει να γίνουν πάρα πολλά πράγματα στις δημοτικές κοινότητες. Άλλωστε οι άνθρωποι εκεί έχουν συνηθίσει να είναι ολιγαρκείς. Απλά θέλουν ένα ενδιαφέρον. Είναι Δήμος Πύργου, ακόμα και του Κλινδιά, ακόμα και η Πεύκη. Έτσι πρέπει να το αντιμετωπίζουμε, σαν Δήμο Πύργου. Και πάμε στα αμιγώς προεκλογικά, διότι εκεί είναι η ιστορία, εκεί είναι το ζουμί. Μένουν λίγα 24 ώρα
για το άνοιγμα της κάλπης και θέλω να μου πείτε, να περάσουμε λίγο σε αυτό που είπατε νωρίτερα στο θέμα της τοξικότητας. Όταν υπάρχει τοξικότητα, υπόλοιψη στον δημόσιο διάλογο, πόσο εύκολο είναι ένας υποψήφιος να βγει προς τα έξω με το πρόγραμμά του στο χέρι και να μιλάει για το μέλλον και για το αύριο? Πράγματι, είναι ένα ζήτημα. Μέσα σε ένα πραγματικά τοξικό κλίμα που δημιουργήθηκε προεκλογικά, είμαι περήφανος γιατί η παράταξή μας έμεινε έξω, έμεινε πέρα από όλα αυτά. Μείναμε στοχοπροσιλωμένοι. Δεν μας συνέβησαν λίγα, μας συνέβησαν πολλά. Πέραν από την τοξικότητα που κυριάρχησε στην κουβέντα μεταξύ των άλλων δημοτικών παρατάξεων, δεχτήκαμε και πρωτοφανείς επιθέσεις. Ήταν δύσκολο λοιπόν, αν είχαμε την μικροπολιτική σκέψη του παρελθόντος, θα ήταν πολύ δύσκολο να μείνουμε άθικτοι και να μείνουμε στοχοπροσιλωμένοι. Αυτή τη φυγή υποψηφίων, γιατί γι' αυτή αναφέρεστε, φαντάζομαι. Ναι. Πώς την ονομάζετε εσείς? Μεταγραφή, πώς την ονομάζετε, τι όρο θα βάζατε? Άλλος μπορεί να πει μεταγραφή, άλλος μπορεί να πει αποστασία. Είναι κάτι το οποίο πραγματικά με έπληξε, οφείλω να το ομολογήσω, και με στεναχώρησε. Δυσκολεύομαι ακόμα και τώρα να το αντιληφθώ, δυσκολεύομαι να το εξηγήσω. Πώς είναι δυνατόν άνθρωποι οι οποίοι είναι μαζί σου, έχουν ανακοινωθεί, έχουν φωτογραφηθεί, 2 μέρες, μία μέρα, την ίδια μέρα, την τελευταία μέρα της υποβολής των υποψηφιωτήτων της προθεσμίας, να πηγαίνουν σε μια άλλη παράταξη. Γιατί? Μήπως θαμπόθηκαν από το σχέδιο της άλλης παράταξης, από το πρόγραμμα της άλλης παράταξης? Αν ήταν γι' αυτό, δεν θα είχα κανένα πρόβλημα. Αλλά προφανώς δεν ήταν γι' αυτό. Θα σας πω κάτι. Απολαμβάνω ως επικεφαλής μιας παράταξης απολαμβάνω την στήριξη, απολαμβάνω την αγάπη αυτών των υποψηφίων που έχουν μείνει στην παράταξή μου. Και ειλικρινά εύχομαι κάθε υποψήφιος κάποιας δημοτικής παράταξης να έχει υποψηφίους που έχουν ακριβώς αυτό το σκεπτικό. Να μην είναι μαζί του για κάποιο άλλο λόγο. Να μην είναι μαζί του επειδή περιμένουν μία θέση. Να μην είναι μαζί του επειδή τους έχει τάξει κάτι και αυτοί έχουν ικανοποιηθεί από αυτό. Να μην είναι μαζί του επειδή τους έχει ασκηθεί κάποια πίεση και αυτοί δεν μπόρεσαν να μείνουν όρθιοι. Εγώ πραγματικά, και θέλω να το πω, τιμώ, σέβομαι και πραγματικά κρατάω μέσα στην καρδιά μου και για πάντα τους υποψηφίους δημοτικούς συμβούλους της παράταξής μου που έμειναν πιστοί, στοχοπροσιλωμένοι, έκαναν μια επίδειξη αξιοπρέπειας και εντιμότητας. Δεν έχω τάξει σε κανέναν τίποτα. Δεν έχω πει σε κανέναν κάτι για το μετά. Και είναι άνθρωποι που είναι μαζί μου είτε γιατί με αγαπούν, είτε γιατί με πιστεύουν, είτε γιατί μπορεί να τους εμπνέει και ο τρόπος σκέψης και έκφρασής μου. Αυτό πραγματικά το εύχομαι να το νιώσει κάθε επικεφαλής της οποιασδήποτε παράταξης. Την ερχόμενη Κυριακή, τι θα είναι αυτό που θα κρίνει την αναμέτρηση στον Δήμο του Πύρου? Τα προγράμματα των υποψηφίων, τα ψηφοδέλτια των υποψηφίων ή η επικεφαλής? Κοιτάξτε, σίγουρα παίζουν ρόλο όλα. Και οι επικεφαλής των παρατάξεων είναι οι άνθρωποι οι οποίοι στο τέλος θα κρυθούν. Θα κρυθούν κατά πόσο έμειναν σε έναν διάλογο για τα προβλήματα του πύργου, δεν πέρασαν σε τοξικότητες, δεν πέρασαν σε προσωπικούς χαρακτηρισμούς, έμειναν πιστοί σε αυτό προφανώς που ήταν και το κύριο έργο τους όταν κατεβαίνουν υποψήφιοι δήμαρχοι. Να δώσουν τα φώτα τους, τους στόχους τους, το πρόγραμμά τους για το πώς θα αντιμετωπιστούν τα μεγάλα προβλήματα που αντιμετωπίζει ο πύργος. Φυσικά και παίζει ρόλο και το ψηφοδέλτιο. Φυσικά και παίζει ρόλο και ποιοι άνθρωποι απαρτίζουν αυτή την προσπάθεια. Το σημαντικότερο, κατά τη γνώμη μου, είναι το πρόγραμμα, οι θέσεις, οι προτάσεις. Δεν είναι δυνατόν να πορευόμαστε προεκλογικά είτε κρυπτόμενοι, είτε μέσα σε μια τοξικότητα. Να λέμε ή εμείς ή αυτός. Όχι. Στην προεκλογική περίοδο, τουλάχιστον η δική μου παράταξη, μίλαγε αποκλειστικά και μόνο για το πώς θέλει τον πύργο στο 2030. Αυτό μας ενδιαφέρει. Αυτό θέλουμε και αυτό επιδιώκουμε. Πιστεύω λοιπόν ότι εκεί είναι που θα κριθεί
η εκλογική μάχη. Και να σας πω και κάτι άλλο. Πιστεύω ότι ο κόσμος, οι συνδημότες μας έχουν λίγο βαρεθεί τη μικροπολιτική τακτική των προηγούμενων χρόνων με τις τοξικότητες ή με διάφορα τρίκ. Δεν χρησιμοποιήσαμε κανένα τρίκ εμείς. Μιλήσαμε κατευθείαν, κοιτώντας τα μάτια και λέμε πραγματικά τι θέλουμε να κάνουμε την επόμενη μέρα. Εκεί πιστεύω λοιπόν ότι θα κρυθούν οι εκλογές. Επειδή θα είστε στο επόμενο Δημοτικό Συμβούλιο και μου δίνετε πάσα με αυτό που είπατε τώρα στο τέλος, θα είστε σίγουρα, δεν ξέρουμε τι θέση, αλλά σίγουρα θα είστε στο Δημοτικό Συμβούλιο. Το προηγούμενο Δημοτικό Συμβούλιο πιο πολύ ήταν αρένα παρά πεδίο διαλόγου. Πώς θα μπορέσετε να βρεθείτε σε ένα τέτοιο περιβάλλον την επόμενη μέρα, διότι τα πρόσωπα, τα περισσότερα είναι τα ίδια? Καταρχάς, το Δημοτικό Συμβούλιο είναι το ύψιστο όργανο για την λειτουργία ενός Δήμου. Εκεί, το έχω πει και θα το επαναλάβω, συζητούνται τα θέματα που αφορούν το Δήμο μας και λαμβάνονται οι αποφάσεις που αφορούν το μέλλον του Δήμου μας. Δεν είναι χώρος για τοξικές αντεγκλήσεις μεταξύ των υποψηφίων, για χαρακτηρισμούς, για ύβρις. Εμείς οι πολίτες δεν αντιληφθήκαμε αυτή την τετραετία πάντως. Δυστυχώς δεν το αντιλήφθηκα ούτε εγώ. Αυτό λοιπόν που μπορώ να πω είναι ότι από την πλευρά μου, σε όποια θέση και αν θέλουν οι συνδημότες μου να βρίσκομαι, θα κρατήσω αυτή τη στάση που κράτησα και προεκλογικά. Θα κρατήσω τον τρόπο σκέψης και έκφρασής μου και θα προσπαθήσω με όλες μου τις δυνάμεις, από την οποιαδήποτε θέση και αν βρίσκομαι, να συνδράμω προκειμένου ο Δήμος μας να πάει ένα βήμα μπροστά. Θέλω να μου κάνετε σχόλιο προσωπικά για τον εκάστοτε επικεφαλής της κάθε παράταξης, έναν, διότι υπάρχουν αντίπαλοι και σίγουρα έχετε άποψη για όλους. Θα ήθελα να μου πείτε αυτό που σκέφτεστε για τον καθένα ξεχωριστά. Ξεκινήσουμε με τον Τάκη Αντωνακόπουλο. Κοιτάξτε, ο Τάκης Αντωνακόπουλος ανέλαβε πριν 4 χρόνια τη διακυβέρνηση του Δήμου και δυστυχώς απέτυχε. Η τετραετία αυτή μόνο αποτυχημένη μπορεί να χαρακτηριστεί. Για να βάλω και τον δεύτερο συνυποψήφιο μαζί, θέλω να πω και κάτι άλλο. Ο κύριος Αντωνακόπουλος και ο κύριος Κανής, ακριβώς, συμπορεύτηκαν μέχρι και το 2019. Ο κύριος Κανής στήριξε τον κύριο Αντωνακόπουλο στον δεύτερο γύρο έναντι του κυρίου Νικολούτση το 2019. Το 2014 ο κύριος Αντωνακόπουλος στο ψηφοδέλτιό του είχε όλη την ηγετική ομάδα που σήμερα έχει ο κύριος Κανής. Και στην 8ετία Παρασκευόπουλου ο κύριος Κανής ήταν πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου και ο κύριος Αντωνακόπουλος ο πιο ένθερμος υποστηρικτής της. Άρα λοιπόν. Άρα είναι ουσιαστική η διαφορά ή τεχνητή υπόλωση? Άρα λοιπόν η διαφορά μεταξύ τους μάλλον είναι προσωπική. Δεν είναι προγραμματική. Δεν είναι στο ότι θέλουν κάτι διαφορετικό για τον πύργο. Η διαφορά μεταξύ τους είναι προσωπική. Και δεν νομίζω ότι αφορά τους συνδημότες μας για τις προσωπικές διαφορές των επικεφαλής των παρατάξεων. Όσον αφορά για τον κύριο Μπέλτσο. Ο κύριος Μπέλτσος εμφανίστηκε πριν 1,5 χρόνο ανακοινώνοντας την υποψηφιότητά του ως νέες ιδέες, φρέσκες ιδέες. Δυστυχώς, 1,5 χρόνο πραγματικά δεν άκουσα τίποτα. Δεν άκουσα το παραμικρό για το πώς ονειρεύεται τον πύργο ένας νέος άνθρωπος. Ποιο είναι το στίγμα, ποιο στίγμα θέλει να δώσει, ποια κατεύθυνση θέλει να δώσει. Δεν είναι ωραίο να πορευόμαστε προεκλογικά κρυπτόμενοι. Και αυτό αντιλαμβάνομαι ότι συμβαίνει σε αυτή την περίπτωση. Μου έγιναν και εμένα προσκλήσεις προκειμένου να λάβω μέρος σε διάφορες δημόσιες συζητήσεις, σε debate. Είπα ναι, χωρίς να θέσω τον οποιονδήποτε όρο. Έλειπε από όλα ο κύριος Μπέλτσος, προφασιζόμενος διάφορες δικαιολογίες. Ποτέ δεν κατάλαβα γιατί. Και ειλικρινά απορώ για αυτή την επιλογή. Όχι, εγώ πιστεύω ότι και εγώ είμαι νέος υποψήφιος, πρώτη φορά ασχολούμαι με την τοπική αυτοδιοίκηση και αυτό που είχα θέσει εξ αρχής ως μέλημά μου είναι να αποκαλυφθώ στον κόσμο, να μάθει ο κόσμος τι λέω, ποιοι είναι οι στόχοι μου, ποιο είναι το πρόγραμμά μου, ποιο είναι το όραμά μου αν θέλετε. Και το κοινώνησα με οποιοδήποτε τρόπο, στα μέσα τα δικά σας, μέσω των μέσων κοινωνικής δικτύωσης. Ο κύριος Μπέλτσος ήταν απόν. Αυτή είναι η γνώμη μου και για τους τρεις. Κύριος Αθανάσουλας, να μην το ξεχάσουμε. Συγγνώμη, ναι. Ο κύριος Αθανάσουλας εκφράζει την λαϊκή συσπήρωση που πραγματικά σέβομαι και τιμώ τους αγώνες που έχει κάνει.
Είναι ένας άνθρωπος που τον συμπαθώ. Τον συμπαθώ ιδιαίτερα και του εύχομαι και καλή επιτυχία. Τι ρόλο παίζουν σε αυτές τις εκλογές οι κομματικές ταυτότητες του καθενός και τι ρόλο παίζουν στο δικό σας συνδυασμό? Πιστεύω ότι δεν παίζουν. Πιστεύω ότι πραγματικά δεν παίζει ρόλο η κομματική ταυτότητα κάποιου. Αυτό που παίζει ρόλο είναι η στοχοπροσήλωση. Αυτό που θέλουμε να κάνουμε για τον πύργο. Πάντα απαντούσα σε αυτή την ερώτηση ότι το κόμμα μου είναι ο πύργος. Εγώ προσωπικά απαντάω έτσι σε αυτή την ερώτηση. Δεν με ενδιαφέρουν οι κομματικές επιλογές των ανθρώπων που βρίσκονται μαζί μου. Έχουμε ανθρώπους που έχουν διάφορες απόψεις και πραγματικά το χαίρομαι αυτό. Τα κόμματα όμως θα παίξουν ρόλο στην εκλογή δημάρχου. Δεν ξέρω αν θα προσπαθήσουν να το κάνουν. Νομίζω όμως ότι και να προσπαθήσουν να το κάνουν δεν θα καταφέρουν τίποτα. Πάμε τώρα στην πιο δύσκολη ερώτηση. Την Κυριακή έχουμε εκλογές, όλα δείχνουν ότι θα πάμε σε δεύτερο γύρο. Σε μια δεύτερη εκλογική αναμέτρηση. Εγώ σας εύχομαι, όπως και σε όλους, να βρίσκεστε σε αυτόν τον δεύτερο γύρο. Ωστόσο, ο δεύτερος γύρος απαιτεί συνεργασία. Η συνεργασία απαιτεί ταγκό και το ταγκό χορεύεται με 2, με 3, θα δούμε πόσοι θα χρειαστούν. Και θέλω να μου πείτε, πεδίο συνεργασίας υπάρχει σήμερα ανάμεσα σε αυτές τις παρατάξεις? Και αν ναι, με ποιους? Καταρχάς, να πούμε το εξής, ότι εμάς ρεαλιστικά πιστεύω ότι μπορούμε να είμαστε στο δεύτερο γύρο και να καταφέρω να εκλεγώ δήμαρχος Πύργου για την επόμενη πενταετία. Σε κάθε περίπτωση. Αν οι συνδημότες μας δεν μας δώσουν τη δυνατότητα να μπούμε στο δεύτερο γύρο, εμείς και εγώ θα κάνω αυτό το οποίο θα μου έχουν ορίσει να κάνω οι συνδημότες μου. Θα ασκήσω αντιπολίτευση. Η συνεργασία είναι μία έννοια θετική, αλλά πρέπει να την διακρίνουμε πάντα από την έννοια του παζαριού. Η συνεργασία δεν σημαίνει παζάρι. Εγώ είμαι πρόθυμος να συνεργαστώ κάνοντας αντιπολίτευση, να υπερψηφίσω αυτά που πιστεύω ότι θα είναι ορθά και να καταψηφίσω και να κριτικάρω αυτά που πιστεύω ότι είναι λάθος. Αυτή είναι η άποψή μου περί των συνεργασιών. Εγώ δεν πρόκειται να μπω σε παζάρια. Κάναμε έναν πολύ μεγάλο αγώνα βασιζόμενο σε ηθικές αξίες και αρχές και έτσι θα συνεχίσω. Εκτός από το παζάρι όμως υπάρχει προγραμματική συνεργασία. Σε έναν τέτοιο διάλογο θα μπαίνατε? Προγραμματική συνεργασία για μετά τις εκλογές, πριν τις εκλογές, μέσα στην πρώτη και δεύτερη Κυριακή? Ακριβώς. Όχι, δεν θα μπω. Δεν υπάρχει προγραμματική σύγκληση με κάποια από τις παρατάξεις μέχρι στιγμής και νομίζω ότι θα είναι προσχηματική και η οποιαδήποτε τέτοιου είδους πρόταση αν γίνει στο μεσοδιάστημα της πρώτης και της δεύτερης Κυριακής. Άρα μιλάμε για οτιδήποτε συμβεί μετά τις εκλογές. Ακριβώς. Πάμε τώρα να μου πείτε, ο Σπύρος Τολιατσής, ένας δικηγόρος, ένας επιστήμονας, ένας άνθρωπος που το γνωρίζει όλος ο πύργος, που γνωρίζει σχεδόν το σύνολο του πύργου, γιατί να πάει αύριο ο Δημότης να ψηφίσει τον Σπύρο Τολιατσί? Θα σας πω. Έχω έναν τρόπο σκέψης και έκφρασης, ο οποίος είναι πέραν από τα καθιερωμένα, από τα κακώς κείμενα της μικροπολιτικής. Κοιτάζω τον άλλον στα μάτια, ακούω αυτά που θα μου πει, ακούω τα προβλήματα που αντιμετωπίζει και προσπαθώ με σοβαρότητα να βρω λύσεις με ρεαλισμό. Δεν έχω προσωπικές διαφορές με κανέναν. Ούτε αντιμετωπίζω την είσοδό μου στην πολιτική με τέτοιο τρόπο. Αυτό που με νοιάζει, αυτό που με ενδιαφέρει, επειδή εκπεποιθήσεως έμεινα εδώ, στον πύργο, γιατί αγαπάω πάρα πολύ την πόλη μου, είναι να τη δω την πόλη μου επιτέλους να γίνεται σύγχρονη και να έχει κατευθύνσεις σωστές για την ανάπτυξή της. Πιστεύω λοιπόν ότι είμαστε η παράταξη με το πιο καθαρό διακύβευμα, με το πιο καθαρό στίγμα και με την πιο σοβαρή πρόταση για το Δήμο Πύργου. Εγώ θα κρατήσω απόλυτα στην κουβέντα αυτό που άκουσα και στις ομιλίες σας, το περί αρχοντιάς που θα πρέπει να αποπνέει ο πύργος. Ομολογώ ότι μου έκανε ιδιαίτερη εντύπωση. Τουλάχιστον δεν το έχω ακούσει σε αυτόν τον δημόσιο διάλογο και σε αυτή την προεκλογική περίοδο από άλλον υποψήφιο. Θα είστε καλά. Και οφείλεται στο γεγονός, σας είπα και πριν, ότι είμαι γέννημα θρέμα πυριώτης και σας λέω, μέχρι και 10 ετών με έκανε βόλτες ο πατέρας μου και μου εξιστορούσε μόνιμα την αρχοντιά την πυριώτικη. Έχω εμποτιστεί με αυτό το πνεύμα μέσα μου και αυτό θέλω να δώσω και στο μέλλον. Αν μη τι άλλο, αυτό κρατάμε. Να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Καλή σας επιτυχία. Εγώ σας ευχαριστώ. Να είστε καλά.